καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη στο κανάλι μου και τους παλιούς και τους νέους συνδρομητές. Σήμερα θα κάνουμε ένα απλό και γλυκό σχέδιο πάνω σε χέρι πρακτικής. Πρώτη φορά χρησιμοποιώ το χέρι πρακτικής σε βίντεο. Θεώρησα ότι ίσως τα πλάνα να βγαίνουν λίγο καλύτερα, αν και θα βελτιωθούν στην πορεία. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο το βιντεάκι. Και επειδή είχα αρκετά μηνύματα σε σχέση με τα press-on και όλη τη διαδικασία, θα σας εξηγήσω κάποια πραγματάκια και είπα να ξεκινήσω με μια ιστορία που θα σας σώσει από τα αποτυχημένα press-on. Σας έχει τύχει ποτέ να βάλετε τα τέλεια ψεύτικα νύχια και ξαφνικά να ξεκολλήσει το πρώτο? Ναι, ξέρω το συναίσθημα. Μία φορά ετοιμαζόμουν για ένα ραντεβού, είχα φτιάξει και το πιο όμορφο press-on και πριν προλάβω να βγω, το ένα πέταξε μακριά. Από τότε έψαξα την τέλεια μέθοδο για να κρατάνε τα press-on και αυτή είναι το Builder Gel. Σας είχα δείξει σε προηγούμενο haul ότι είχα πάρει Builder Gel από Born Pretty και έμεινα αρκετά ευχαριστημένη, οπότε αν θέλετε ανθεκτικά και φυσικά νύχια που διαρκούν, συνεχίστε να παρακολουθείτε. Το πιο σημαντικό βήμα για μια μακροχρόνια εφαρμογή είναι η σωστή προετοιμασία. Αρχικά αφαιρούμε κάθε λιπαρότητα ή υπολείμματα με ασετόν χωρίς έλαια. Στη συνέχεια λιμάρουμε απαλά την επιφάνεια των νυχιών με buffer 180 και ένα tip. Μην ξεχνάτε να σπρώχνετε και να αφαιρείτε τα επονύχια. Περνάμε dehydrate και primer για μέγιστη διάρκεια. Διαλέξτε press-on που ταιριάζουν απόλυτα στο πλάτος των νυχιών σας. Αν είναι μεγάλα μπορείτε να τα λιμάρετε στο πλάι. Tip. Τα περισσότερα press-on φαίνονται πιο φυσικά. Απλώνουμε λεπτή στρώση Builder Gel στο φυσικό νύχι και πολυμερίζουμε για 30 δευτερόλεπτα. Βάζουμε Builder Gel στο εσωτερικό του press-on και το τοποθετούμε σωστά. Πολυμερίζουμε κάτω από UV λάμπα για 60 δευτερόλεπτα. Ή LED. Και ένα tip για να μην παγιδευτεί ο αέρας, πιέστε από την επιδερμίδα προς την άκρη. Για να διατηρήσετε τα press-on τέλεια, εφαρμόστε λάδι για υπονύχια καθημερινά. Μην χρησιμοποιείτε τα νύχια σας σαν εργαλεία. Ανανεώστε το top coat κάθε λίγες μέρες για έξτρα αντοχή. Όταν έρθει η ώρα να αφαιρέσετε τα press-on, μην τα τραβήξετε, βυθίστε τα δάχτυλά σας σε ζεστό νερό με λίγο λάδι για 10 με 15 λεπτά. Αντισταθείτε στον πειρασμό να τα ξεκολλήσετε. Tip. Χρησιμοποιήστε ένα ξυλάκι για να σηκώσετε απαλά τα press-on. Αυτά ήταν τα top tip μου για τέλεια press-on nails με Builder Gel. Πείτε μου στα σχόλια ποια είναι τα αγαπημένα σας σχέδια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Θα σας αφήσω να απολαύσετε τη συνέχεια του βίντεο με μουσικούλα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια, να περνάτε καλά και να προσέχετε.